Γεια σας φίλες και φίλοι. Σε αυτό το βίντεο θα παρουσιάσουμε την χρήση του HDBox στην ετοιμασία αποτύπωσης ενός εισιτηρίου και στα εργαλεία που παρέχει για την σχεδίαση. Πρόκειται εδώ για ένα 7όροφο κτίριο που έχει αποτυπωθεί με όργανα, με στάσεις και σημεία, δηλαδή με τοπογραφικά όργανα. Έχουν σχεδιαστεί και τα περιγράμματά του. Μπορούμε να δούμε και τα σημεία τρέχοντας την εντολή SDD που ανοίγουν και κλείνουν τα σημεία. Έχει και κάποια εσωτερικά σημεία μέσα για έλεγχο, έχει τις στάθμες των επιπέδων με σημεία, αλλά έχει μετρηθεί και με laser scanner, οπότε έχουν παραχθεί από αυτό οι εικόνες του Point Cloud. Οι εικόνες έχουν εισαχθεί με τη γεωναφορά τους μέσα στο σχέδιο. Μπορούμε, για κάθε επίπεδο υπάρχει και κάτωψη και άνοψη, δηλαδή υπάρχουν δύο εικόνες για κάθε επίπεδο στο συγκεκριμένο παράδειγμα, για κάτωψη και άνοψη. Ας πούμε πρώτος άνοψη, πρώτος κάτωψη, το δεύτερος άνοψη, δεύτερος κάτωψη, και το ίδιο για τους υπόλοιπους, μέχρι και τα υπόγεια, τα που βλέπει κανείς τα μηχανολογικά και κάτωψη. Τώρα, αφού εισαχθούν οι εικόνες με τη γεωναφορά τους από εντολές που έχουμε δείξει, εισάγονται αυτόματα με αυτή την εντολή τα layer των όλων των επιπέδων. Μάλλον καλύτερα να σας τα δείξω εδώ. Εισάγονται αυτόματα τα layer όλων των επιπέδων. Για κάθε layer είναι ορισμένο ώστε να είναι διακριτό και στον εύρο σημείων, και έχει επεξήγηση τι αφορά και πού χρησιμοποιείται το καθένα. Εισάγονται αυτόματα τα φίλτρα, τα οποία είναι ανά επίπεδο. Ας πούμε το υπόγειο α τα layer του, έχει και διάφορα άλλα φίλτρα τα οποία βοηθούν στη σχεδίαση, ας πούμε να δει κανείς όλες τις κολόνες ή τις στάθμες όλων των επιπέδων ή διάφορα τέτοια. Έχουν επίσης εισαχθεί και τα Elman, τα οποία αυτόματα για κάθε επίπεδο, υπόγειο β, υπόγειο α, υπόγειο β, οπότε εδώ πέρα τώρα με το που ορίζουμε το Elman υπόγειο β, είναι το current layer το σχετικό με το υπόγειο β και ανοίγει η εικόνα η οποία αφορά το συγκεκριμένο. Έτσι μπορούμε να δουλεύουμε όλα τα επίπεδα στην ίδια θέση και να τα εξετάζουμε και μαζί. Δηλαδή ανάμεσα στο υπόγειο α και το υπόγειο β, ας πούμε, υπάρχουν και κάποια ενδιάμεσα Elman, τα οποία είναι τα δύο επίπεδα μαζί, όπου το ένα επίπεδο είναι έντονο, το άλλο πιο αγνό, και μπορεί να γίνει εύκολα η σύγκριση, να λυθεί κάποια πορεία ή να βοηθηθεί η σχεδίαση. Εδώ φερειπίν είμαστε στον τρίτο όροφο. Να κάνω ένα μικρό παράδειγμα πώς σχεδιάζουμε. Αν φερειπίν θέλω να κάνω τον τοίχο και θέλω από εδώ, αλλά να σχεδιάσω στη διεύθυνση της μεγάλης ευθείας, όχι μέχρι εδώ. Πληκτρολογώ κάπα, σημείο ευθείας, οπότε ορίζω την ευθεία αυτή και λέω ότι το μήκος μου θέλω να είναι αυτό. Μετά εδώ πέρα που θέλω την τομή αυτών των δύο ευθειών, πατάω πάλι το κάπα, τομή ευθειών, του ορίζω την πρώτη ευθεία, του ορίζω και τη δεύτερη με μεγάλο μήκος, οπότε μου φτιάχνει το σημείο απέναντι και αμέσως και μπορώ να συνεχίσω τη σχεδιασή μου. Εδώ είναι μικρά τα κομμάτια, οπότε εύκολα μπορεί να σχεδιαστούν χωρίς κάποιο εργαλείο και ούτω καθεξής. Κάπως έτσι, και ανάλογα με το τι θέλω να σχεδιάσω επιλέγω τη σωστή εντολή και ορίζεται αυτόματα το layer και ο τρόπος ο οποίος θα εμφανίζεται. Αν πάμε τώρα στον τέταρτο όροφο,
Και κάνουμε το ίδιο. Τώρα με την ίδια εντολή θα το κάνω λίγο πιο γρήγορα. Είναι εδώ ο τέταρτος όροφος. Και σχεδιάζουμε το υπόλοιπο δύο τρόπο που δείξαμε και πριν. Αν τώρα που έχουμε σχεδιάσει τον τέταρτο όροφο θέλουμε να ελέγξουμε την σχέση του με τον τρίτο που σχεδιάσαμε πριν, επιλέγουμε το Elman τέταρτος τρίτος και εδώ είναι με έντονα χρώματα ο τέταρτος και με πιο αχνά ο τρίτος. Οπότε να δούμε τις σχέσεις των δύο. Εδώ μπορούμε να κάνουμε κάποιες διορθώσεις και γενικά να λύνουμε οποιασδήποτε πορείες γρήγορα. Οι τομές που φαίνονται στο σχέδιο είναι σε τέτοιο χρώμα και τέτοιο πάχος που δεν ενοχλούν και μπορούν να μένουν ανοιχτές. Είναι για να συμβουλευόμαστε το Point Cloud. Είναι τομές που έχουν κοπεί από το Point Cloud, επίσης σαν images. Αν φέρει είμαστε εδώ και σχεδιάζουμε και θέλουμε να δούμε την τομή 12, πηγαίνουμε στο σχέδιο των τομών. Εδώ έχουν εισαχθεί οι τομές στη σωστή τους θέση υψομετρικά με τη γεωαναφορά τους. Έχουν σχεδιαστεί με την εντολή του SD Box τα custom lines για κάθε επίπεδο μια γραμμή με το όνομά του, οπότε δεν χάνεται κανείς τα επίπεδα. Και με την εντολή ZVV μπορούμε να βρούμε την τομή 12, να πάμε κοντά και να δούμε, να λύσουμε τις απορίες που έχουμε για το συγκεκριμένο σημείο. Στον τρίτο ήμασταν, να δούμε εδώ αν κάτι μας βοηθάει ή μας λέει. Έτσι μπορούμε γρήγορα να πηγαίνουμε από τομή σε τομή. Ας πούμε, αν θέλουμε να πάμε στη τομή 6 ή να... Εάν τώρα θέλουμε από την τομή να πάρουμε κάποια στοιχεία όπως στάθμες ή ύψη, μπορούμε να τα σχεδιάσουμε. Οι στάθμες μπαίνουν στη σωστή τους θέση, δεν υπάρχει κανένα θέμα υψομετρικό γιατί είναι γεωφαρμένες από το Point Cloud, και μπορούμε να σχεδιάσουμε και τα ύψη. Ό,τι περνάμε στην κάτωψη καλό είναι να σχεδιάζεται. Οι διαστάσεις στις τομές καλό είναι να μπαίνουν ως linear με την κάτι διάστασή της δηλαδή, και να συνεχίζουμε πάχος πλάκας, ύψος ορόφου και ούτω καθεξής. Και αυτά είναι ορισμένα να είναι διάκριτα στον Point Cloud και μπορούμε να συνεχίζουμε τη σχεδίασή μας ή να περάσουμε εδώ κάποια πράγματα. Πάντα μπορούμε να ανοίγουμε και να κλείνουμε τα σημεία με την εντολή SDD. Αν έχουμε πάρει σημεία, να συμβουλευόμαστε ή να δούμε ή να ελέγχουμε το σχέδιο. Εδώ συγκεκριμένα για τόσο μακριά έχει πάει αρκετά καλά, μπορώ να πω, και μας βοηθάει για να ελέγχουμε και τη σχεδία στην οποία κάνουμε. Τώρα τα σημεία αυτά συγκεκριμένα δεν αφορούν το συγκεκριμένο επίπεδο, αλλά μπορούμε όποτε θέλουμε να τα συμβουλευόμαστε. Αν τώρα πάμε φερειπίν στο υπόγειο α, πάντα εδώ μπορούμε να ανοίξουμε τους τοίχους του τρίτου, ας πούμε, χρησιμοποιώντας αυτές τις εντολές του. Η τύχη του β της κάνω και ένα κόκκινο χρώμα για να φαίνονται και έντονες, και μπορούμε γενικά σε κάθε επίπεδο να βλέπουμε τα διάφορα στοιχεία του ενός ή του άλλου και να συνεχίζουμε τη σχεδίασή μας στο επίπεδο. Γενικά το SD Box έχει πολλές εντολές προσαρμοσμένες στα Elman και οι αποτυπώσεις τυρίων είναι κυρίως σε αυτό το πλαίσιο μελέτης προσαρμοσμένες, αλλά μπορούν να χρησιμοποιηθούν κάλλιστα και με οποιοδήποτε άλλο τρόπο αν κάνει κανείς τα επίπεδα το ένα δίπλα στο άλλο.
Ένα τελευταίο που θέλω να πω για το συγκεκριμένο, ότι μπορούμε τώρα, στην περίπτωση που έχουμε και τοπογραφικό αλλά έχουμε και κατόψεις, μπορούμε για το τοπογραφικό να σώσουμε το view ως έξα και μπορούμε να ορίσουμε για τις κατόψεις, για να μπαίνουν σωστά οι ενδείξεις και αυτή η διεύθυνση, ας πούμε, οι ενδείξεις και οι διαστάσεις και τα λοιπά, να δουλεύουμε με τις κατόψεις που είναι πιο σύνηθες και να σώσουμε αυτό το view ως κατόψεις. Από εδώ και μπρος, όταν δουλεύουμε το τοπογραφικό, μπορούμε να δουλεύουμε στο έξα και θα είμαστε έξα, όπως βλέπετε εδώ από τις συνταγμένες, και ή για τις κατόψεις, συγγνώμη λάθος, ή για τις κατόψεις να δουλεύουμε πάντα στο ίδιο σύστημα που δουλεύουμε για τις κατόψεις και οι εντολές όλες λειτουργούν σωστά. Ελπίζω να βοήθησε αυτό το βίντεο και εύχομαι να σας έδωσα κάποιες ιδέες για την σχεδίαση τέτοιων περιπτώσεων.